τον Κύριό μας Ιησού Χριστό, η υμνολογία της Εκκλησίας. Κυρία Πρόεδρε, κύριοι Υπουργοί, πρώην και νυν, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριε Δήμαρχε, στρατηγέ, λοιποί εκπρόσωποι των αρχών και των σωμάτων ασφαλείας και ευλογημένοι μου χριστιανοί, γλυκιά άνοιξη η οποία ήλθε να νικήσει τη βαρύ χειμωνιά της ανθρωπότητος, ήρθε να πατήσει τον θάνατο και να χαρίσει τη ζωή την ατελεύτητη. Και σκέπτομαι, καθώς βλέπω απόψε αυτό το μεγάλο θαύμα, ότι ο Χριστός είναι το πρόσωπο εκείνο το οποίο συγκέντρωσε την λατρεία αναρρύθμιτων ανθρώπων αλλά και την εχθρότητα πολλών. Ακούσαμε στα ευαγγελικά αναγνώσματα των ημερών και στην Ιερά Υμνοδία ότι πάντοτε τον ακολουθούσε πλήθος πολύ. Μεταξύ αυτών οι εχθροί του τον άκουγαν χωρίς να τον ακούν, τον έβλεπαν χωρίς να τον βλέπουν, ήταν πορωμένη η καρδιά τους, ήταν κλειστά τα πνευματικά τους μάτια, γι' αυτό μπροστά τους έβλεπαν έναν εχθρό τον οποίον παρακολουθούσαν στιγμή προς στιγμή, τον φακέλωναν και συνέλεγαν το εις βάρος του υλικό, αξιοποίησαν τον φιλάργυρο μαθητή, τον προδότη Ιούδα και πλήρωσαν προκειμένου να επιτύχουν το σκοπό τους. 300 αργύρια, σημερινά χρήματα, περίπου 10.000 ευρώ. Η τιμή του ανεκτίμητου, η τιμή του ατίμητου, γιατί είναι έθος όλων των μικρών να μην γνωρίζουν να υπολογίζουν σωστά την αξία των προσώπων και των πραγμάτων. Και επεστράτευσαν και ψευδομάρτυρες. Πολλοί ψευδομάρτυρες προσήλθαν προκειμένου να καταθέσουν εις βάρος του Χριστού και ξεσήκωσαν ένα λαό. Δεν είναι βέβαια δύσκολο αυτό. Ίσως το πιο εύκολο είναι για όσους γνωρίζουν την ψυχολογία του όχλου. Και όταν εσταύρωσαν τον Χριστό και στη συνέχεια τον έθαψαν στο κενό μνημείο, πάλι σκόρπισαν πολλά λεφτά και είπαν στους φρουρούς να πείτε ότι σας πήρε ο ύπνος. Παιδιά, το Άγιο να περάσει γρήγορα, να περάσει μπροστά.